Ονομάζομαι Κοτσινίδη, είμαι εργοθεραπεύτρια και συνεργάζομαι αρκετά χρόνια με την ΠΕΨΑΕ. Λίγο μετά από την προγραμματισμένη μας συνάντηση, αλλά νομίζω σε τέτοιες δημιουργικές συζητήσεις ο χρόνος πάντα παίζει μικρότερο ρόλο από τα σημαντικά που υπόνονται. Να υπενθυμίσω λοιπόν ότι η αφορμή για τη σημερινή μας συνάντηση είναι τα εκπαιδευτικά προγράμματα που τρέχουν χρηματοδοτούμενα από το Ίδρυμα Ποδοσάκη σε συνεργασία με την ΠΕΨΑΕ και την Αιώνη. Ο πυρήνας αυτών των προγραμμάτων είναι η συνύπαρξη των τριών ξεχωριστών ομάδων στόχων. Το ένα είναι των επαγγελματιών, το άλλο είναι των ληπτών υπηρεσιών ψυχικής υγείας, των ανθρώπων με τη βιωμένη εμπειρία και η τρίτη ομάδα είναι των άτυπων φροντιστών. Ακούστηκε και από τους προηγούμενους ομιλητές πολύ συχνά πόσο σημαντικό είναι ο ρόλος των φροντιστών στη διαδικασία της ανάκαμψης. Επειδή όμως μιλάμε συνήθως για επαγγελματίες, αντί για εσάς, να δώσουμε το λόγο στους ανθρώπους που βρίσκονται σήμερα εδώ εκπροσωπώντας συλλόγους. Να συστήσουμε λοιπόν τον κύριο Παπαδάκη, τον πρόεδρο του Συλλόγου Οικογενειών για την Ψυχική Υγεία από τον Κορυδαλό, την κυρία Καπετάνου, εκλεγμένη στο Διοικητικό Συμβούλιο της Κίνησης Οικογενειών και Φίλων για την Ψυχική Υγεία, και να πούμε ότι στο κοινό υπάρχουν και εκπρόσωποι από τον Σύλλογο Οικογενειών της Ψυχικής Υγείας του Βύρωνα, οπότε αν θέλουν και εκείνοι στη συνέχεια να τοποθετηθούν, πολύ ευχαρίστως. Να ακούσουμε λοιπόν λιγάκι εσάς στο επόμενο χρονικό διάστημα και από την εμπειρία σας και για τις ανάγκες που έχετε εντοπίσει, προτάσεις και ιδέες και για συζήτηση, για τη συνέχεια, ο λόγος σε εσάς. Ναι, κύριε Καπετάνο, θέλετε να τσεκάρουμε μόνο ότι ακούγεστε. Ναι, ωραία, εντάξει, ακούγεται. Καλησπέρα σας και από μένα. Είμαι από το Σύλλογο Κίνηση Οικογενειών και Φίλων για την Ψυχική Υγεία στην Αττική, την Κόφυψη. Οι οικογένειες, ακούσαμε και τους προηγούμενους ομιλητές να μιλάνε για τους φροντιστές, για τις οικογένειες, αλλά παραμένουμε άτυποι φροντιστές. Οι ανάγκες, τα προβλήματα είναι πολλά. Γιατί ο φροντιστής, ο επαγγελματίας, εκπαιδεύεται, προσφέρει υπηρεσίες, αμείβεται, επιλογή του. Ο εθελοντής φροντιστής και εκείνος επιλογή του προσφέρει υπηρεσίες εθελοντικά. Η οικογένεια όμως της έτυχε. Έτυχε να νοσήσει ο άνθρωπός τους, μέλος της οικογένειας. Οπότε αναγκαστικά έλαβε το ρόλο του φροντιστή. Ένα πολύ δύσκολο ρόλο, με πολύ δύσκολο και σημαντικό συγχρόνως έργο του φροντιστή στην οικογένεια. Και δύσκολο γιατί δεν είχε καμία ενημέρωση, δεν είχε καμία στήριξη, δεν είχε καμία βοήθεια. Οι περισσότεροι λήπτες υπηρεσιών ψυχικής υγείας παραμένουν με την οικογένειά τους. Όταν παρουσιαστεί το πρόβλημα ψυχικής πάθησης στην οικογένεια, είναι το μεγάλο σοκ. Άγχος, φόβος, στρες, κλείσιμο, όχι μόνο στον εαυτό μας, κλείσιμο το σπίτι. Να μην πει προς τα έξω ότι υπάρχει στην οικογένεια ψυχικά πάσχων. Η ψυχική πάθηση είναι πολυδιάστατη και επηρεάζει όλα τα μέλη της οικογένειας. Δεν επηρεάζει μόνο το άτομο που πάσχει. Εκεί ψάχνεται μόνος του να βρει βοήθεια, ενημέρωση. Όλες αυτές οι δυσκολίες μας αναγκάσανε τις οικογένειες να κάνουν τους συλλόγους. Οι σύλλογοι προσφέρουν υπηρεσίες που θα πρέπει να τους προσφέρουν κάποιες κοινωνικές υπηρεσίες και βοηθάνε και κατά κύριο τρόπο, θα μας πει και ο Χριστόφορος, η διασύνδεση υπηρεσιών γίνεται από τους συλλόγους. Όταν ο ψυχικά πάσχων πάει στο νοσοκομείο και φύγει, ο φροντιστής δεν παίρνει καμία ενημέρωση. Μια τυπική ενημέρωση από τον γιατρό του, αυτή η διαγωγή του, θα του δίνει τα φάρμακα και τα σχετικά. Ποτέ δεν γίνεται ψυχοεκπαίδευση και ενημέρωση στην οικογένεια, στους φροντιστές, πώς θα διαχειριστούν την κατάσταση, πώς θα αντιμετωπίσουν το άτομο τους που πάσχει από μια ψυχική πάθηση. Οπότε εκεί αναλαμβάνει το έργο ο Σύλλογος. Έχουμε τις ομάδες αυτοβοήθειας,
της ομάδας ψυχοεκπαίδευσης, που η ψυχοεκπαίδευση θα πρέπει να μπει στο πρόγραμμα με τη διάγνωση του ψυχικά πάσχοντα, η ψυχοεκπαίδευση των φροντιστών της οικογένειας. Δηλαδή είναι απαραίτητο. Χωρίς ψυχοεκπαίδευση της οικογένειας δεν έχουμε όχι ανάκαμψη, ούτε χαλάρωση. Και οι άτυποι φροντιστές θα πρέπει να γίνουν φροντιστές. Να αναγνωρίζονται παντού. Ακόμη και στο θεραπευτικό κομμάτι. Η ανάκαμψη είναι η συνισταμένη του θεράποντα ιατρού, του θεραπευόμενου και του φροντιστή. Αν συνεργαστούν όλοι οι τρεις αυτές ομάδες, θα μπορούμε να μιλάμε για ανάκαμψη. Γιατί η οικογένεια δεν θέλει να καλύψει το ψυχικά πάσχοντα και να δουλέψει εκείνη, να τον αντικαταστεί σε κάθε υπηρεσία, σε οποιαδήποτε εργασία. Ο φροντιστής θέλει να στηρίζει το ψυχικά πάσχοντα. Ο ψυχικά πάσχοντα πρέπει να εμπιστευτεί το φροντιστή του. Να εμπιστευτεί τον γιατρό του, τον φροντιστή του και να μπορέσει να προχωρήσει. Ο φροντιστής στηρίζει το λήπτη υπηρεσιών ψυχικής υγείας να προχωρήσει. Και ο λήπτης, όταν γνωρίζει ότι εκεί έξω υπάρχει ένας άνθρωπος που θα είναι για αυτόν όποια στιγμή το χρειαστεί, όταν και αν το χρειαστεί. Οπότε είναι μια ασφάλεια και για τον λήπτη. Ότι ό,τι και να συμβεί μπορεί να προχωρήσει. Και αν χρειαστεί βοήθεια θα την έχει. Μετά το στίγμα το παλεύουμε χρόνια, αλλά το στίγμα παραμένει στίγμα. Αν δεν αλλάξει η παιδεία, δεν αλλάξει η κουλτούρα, δεν φεύγει το στίγμα. Μιλάμε για τα σχολεία, έχει πει σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Γιατί να μην μπει και ψυχική υγεία. Όπως φροντίζουμε όταν το παιδί μάθει από το σχολείο, όπως φροντίζουμε το σώμα μας. Όταν πονάει το σώμα μας, δεν πηγαίνουμε στο γιατρό. Γιατί να μην μάθει το παιδί όταν πονάει η ψυχή, όταν έχει ένα βάρος, όταν είναι κάτι που το στενοχωρεί. Γιατί να μην πάει να μιλήσει πρώτα με τον γονέα και μετά με ένα ειδικό. Να υπάρχει ψυχολόγος στο σχολείο. Όλο αυτό το άγχος που συγκεντρώνεται από την παιδική ηλικία, τα παιδικά τραύματα, κάποια στιγμή θα βγουν. Οπότε εκεί και η καταπολέμηση του στίγματος γίνεται, αλλά είναι και μια πρόληψη. Για να μπορέσουμε να προλάβουμε τις δυσάρεστες καταστάσεις που θα έρθουν στην εφηβεία ή τα περισσότερα αγόρια στο στρατό, μόλις πιαστούν. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε, τουλάχιστον εμείς πιστεύουμε ότι στα σχολεία πρέπει να μπει η διαπαιδαγώγηση, να μπει η ψυχική υγεία, ότι η υγεία δεν φροντίζουμε τη σωματική μας υγεία μόνο να προσέχουμε, γιατί αυτό το γίνεται στα σχολεία εκπαίδευση. Όπως φροντίζουμε το σώμα, φροντίζουμε και τη ψυχή. Αν μπορέσουμε να το καταφέρουμε αυτό, θα πούμε ότι μπορούμε να προχωρήσουμε. Και το άλλο είναι, δεν μπορούμε να έχουμε κοινωνίες και ομάδες μόνο με ψυχικά πάσχολες. Έχουμε τους συλλόγους, αλλά οι σύλλογοι λειτουργούν με τις οικογένειες, με επαγγελματίες και εθελοντές. Όταν όλοι μαζί αναμειχθούν και κάνουν μια ομάδα και κάνουν ένα πολιτιστικό δρόμενο, κάνουν ένα θεατρικό, μια βραδιά ποιήσης, οτιδήποτε, είναι διαφορετικά. Εκεί δεν υπάρχει το στίγμα. Γιατί όταν θα βγει ο άλλος και σε μια θεατρική παράσταση, δεν θα πούνε ποιος ήταν ψυχικά ασθενής και ποιος δεν ήταν. Θα κάνουν ένα χειροκρότημα όλοι. Οπότε και ο λήπτης υπηρεσιών ψυχικής υγείας θα αισθανθεί ισότιμο μέλος με τους άλλους. Αν συνεχίσουμε, είναι πάρα πολλά που έχουμε να πούμε και να μην σας πάω και περισσότερο χρόνο, μπορεί να μιλήσει και ο Χριστόφωνος. Ωραία, να πούμε
Βέβαια δεν έχω πολλά να πω, τα είπε όλα η κυρία Λίτσα. Όπως αντιλαμβάνεστε και εμείς. Θέλω να συμπληρώσω κάτι για τη διαφορά του φροντιστή και του άτυπου φροντιστή που είμαστε εμείς. Οι άτυποι φροντιστές, ο επαγγελματίας φροντιστής, όπως ξέρετε, αμείβεται. Ο επαγγελματίας φροντιστής έχει ένα ορισμένο χρόνο απασχόλησης με τη φροντίδα του ασθενού. Έχει, αν θέλει να το αποφύγει, το αποφεύγει, αλλάζει επάγγελμα. Άμα τον πιέσει ή τον καταπιέσει αυτού του είδους είναι η ενασχόληση επαγγελματική με κατεύθυνση που έχει πάρει. Εμάς όμως μας καθορίζει η ασθένεια. Εμείς βιώνουμε τα πράγματα, θέλουμε δεν θέλουμε. Εμείς είμαστε οι άνθρωποι που νύχτα μέρα αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα αυτό και διαβίουν. Η οικογένεια συνοσεί. Δεν είναι ο πάσχων μόνος του. Ένα μέλος της οικογένειας είναι ένα μέλος του σώματος, το οποίο νοσεί και νοσεί όλη η οικογένεια. Και να ξέρετε, να σας πω ένα χαρακτηριστικό που ίσως να μην το ξέρετε. Τα περισσότερα ψυχοφάρμακα τα παίρνουν μετά τους λήπτες οι φροντιστές. Έχουν μια κατάσταση, ας πούμε, τέτοιου με στρες, τέτοιου άγχους. Οι περισσότερες καταθλίψεις είναι σημαντικό ότι πλήττουν τους φροντιστές. Αυτό να το ξέρετε, εμείς δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τους λήπτες από εμάς. Είμαστε όλοι λήπτες στην οικογένεια. Βέβαια, έχω σημειώσει κάποια πράγματα γιατί η φροντίδα έχει πολύπλευρες και καθημερινές δραστηριότητες. Έρχεται αντιμέτωπη με τα κενά του συστήματος υγείας και ένα μεγάλο οικονομικό κόστος. Να ξέρετε ότι εμείς πιεζόμαστε και οικονομικά και κοινωνικά με το στίγμα και με άλλα πράγματα που πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε στην καθημερινότητά μας. Εμείς πρέπει να έχουμε συμπόνια, ανθεκτικότητα και κατανόηση. Να έχουμε δηλαδή την ενσυναίσθηση που για να την αποκτήσει κάποιος πρέπει να το βιώσει πολύ βαθιά. Εγώ πρωτού πω στο πρόβλημα ήμουν άσχετος τελείως και αρνητικός με όλες αυτές τις ιστορίες που έβλεπα γύρω μου. Μέχρι που το βίωσα το θέμα, το πρόβλημα, τότε κατάλαβα τι πάει να πει ενσυναίσθηση και τότε δικαιολογώ μερικούς ανθρώπους που εντάξει είναι αρνητικοί ή μας φοβόνται, ίσως μας αποστρέφονται κιόλα. Γιατί είναι γεγονός ότι το στίγμα κυριαρχεί στην κοινωνία μας και είναι πολύ δυνατό. Ο φροντιστής λειτουργεί προς όφελος του ατόμου που φροντίζει. Προς όφελος της κοινωνίας ιδιαιτέρως και πολύ λιγότερο για το δικό του όφελος. Ξέρετε ότι τον κυριεύει αυτό. Είναι ένα παράδειγμα προσφοράς και αυτοθυσίας. Συμμετέχει στο σχέδιο θεραπείας και χωρίς βοήθεια από κανένα, στον ωκεανό του συστήματος της περίθαλψης χάνεται. Όλα αυτά, όλα τα παραπάνω, έχουν χωρίς αμφιβολία και δυστυχώς αρνητικές συνέπειες για τον ίδιο τον φροντιστή. Είναι σημαντικό η κοινωνία να βοηθήσει όχι μόνο ηθικά, αλλά και πρακτικά τους φροντιστές, αναγνωρίζοντας το ρόλο τους ως συμμετέχοντες και στην αποκατάσταση και στο recovery που πραγματοποιείται εδώ σήμερα με μεγάλη επιτυχία και πιστεύω να συνεχίσει και να το ακολουθήσουμε όλοι εμείς. Σας συγχαίρουμε για αυτή την προσπάθεια και όλη αυτή η εμπειρία που αποκτήσαμε γίνεται κτήμα και γίνεται ένας τρόπος για να διαχειριστούμε περαιτέρω και τη φροντίδα των ανθρώπων μας και του εαυτού μας. Ευχαριστώ, δεν θα σας κουράσω άλλο αυτό. Το άλλο θέμα είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Εκεί θέλουν ενημέρωση, εκπαίδευση, όχι απλά ενημέρωση, εκπαίδευση. Γιατί όλοι έχουν συνδυάσει εγκληματικότητα και ψυχική υγεία. Ό,τι γίνει, το πρώτο που θα πούνε, τα δύο δημοσιογράφους στη τηλεόραση, οπουδήποτε, να δούμε μήπως έπασχε από ψυχική ασθένεια. Να δούμε η οικογένεια, τότε θυμόμαστε και την οικογένεια. Μήπως θέλει η οικογένεια, τον είχε παραμελήσει, ενώ είχε γνώρισει το πρόβλημά του, δεν έπαιρνε την αγωγή του, άρα αυτά η οικογένεια.
Εκεί τι θυμόμαστε την οικογένεια. Όταν συμβεί κάτι καλό και όλα αυτά που κάνει η οικογένεια, είναι ένας άτυπος φροντιστής που εντάξει, κάνει το καθήκον του, φροντίζει το παιδί του, τον αδερφό του, τους γονείς του. Οπότε πρέπει να δοθεί μια βαρύτητα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τη ψυχική υγεία και η εγκληματικότητα δεν έχει καμία σχέση με την ψυχική υγεία. Είναι πολύ, με τις έρευνες που έχουν γίνει, έχει πολύ μικρό ποσοστό. Και οι περιπτώσεις που έχουμε εγκληματικότητα με ψυχικά πάσχοντα, και εκεί δεν έφταιγε ο ίδιος. Φταίγαμε εμείς, έφταιγε η κοινωνία. Εμείς το οπλίζουμε το χέρι. Στην Αίγινα, ο Σπύρος σκότωσε τη Μαρία, τη μητέρα του. Επειδή έχω ασχοληθεί πολύ με το κομμάτι της Αίγινας, τη σκότωσε. Γιατί? Ο Σπύρος όταν σκότωσε τη μητέρα του βγήκε έξω και χόρευε και τραγούδαγε. Και έλεγε ελευθερώθηκα. Γιατί το στίγμα της κοινωνίας είχε κλείσει το Σπύρο μέσα στο σπίτι. Η μητέρα για να αποφύγει το πουλικτό της κοινωνίας έξω, δεν επέτρεπε στο γιο της να βγει, να κυκλοφορήσει. Οπότε εκείνος αισθανόταν ότι η μητέρα του κατεπιέζει και ελευθερώθηκε. Αλλά να ξέρουμε όμως και να βγήκαν όλοι και λέγανε ψυχικά πάσχων έγκλημα στην Αίγινα, σκότωσε τη μητέρα του. Όχι, εμείς τη σκοτώσαμε τη μητέρα του. Εμείς του οπλίσαμε το χέρι. Η κοινωνία που δεν γνωρίζει, δεν έχει καμία ενημέρωση και συνεχίζει όχι μόνο το στίγμα να πολεμάει τους ψυχικά πάσχοντες και τις οικογένειες και να έχουμε δυστυχώς αυτά τα αποτελέσματα. Να ευχαριστήσουμε τους ομιλητές για τις τοποθετήσεις και τους προβληματισμούς που μας θέτουν. Εγώ να κρατήσω ένα σημαντικό κομμάτι που αναφέρεται ότι όταν μπαίνει η διάγνωση, αναφέρεται ότι εκείνη τη στιγμή αισθάνεται ο φροντιστής μόνος, ξεκομμένος, χωρίς ενημέρωση και ότι τελικά βρίσκει μια στήριξη σε ομάδες, αυτό που λέμε peer support, στις ομάδες ομοτήμων, στους συλλόγους. Δεν αναφέρθηκε καθόλου υπηρεσίες στήριξης ή φροντίδας από επαγγελματίες. Είναι ένα λοιπόν κοινό κομμάτι αυτό, το οποίο θα ήταν ενδιαφέρον έτσι, να αναπτυχθεί και να μπορέσει να θεσμοθετηθεί ίσως και κάτι έτσι στη συνέχεια. Οπότε τέτοιες συζητήσεις μας προκαλούν προβληματισμούς. Η συζήτηση για την κοινωνία είναι αντίμονη. Νομίζω και όσοι βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα προβληματιζόμαστε για το στίγμα. 2023 έχουμε για πολύ ακόμα θα το συζητάμε. Οι προτάσεις για τα σχολεία και από μικρή ηλικία ίσως είναι το πιο σημαντικό, γιατί σε εκείνη την ηλικία κανείς καταλαβαίνει ότι το διαφορετικό δεν είναι να το φοβηθεί, είναι να το γνωρίσει, εγώ πάντα είμαι και της πράξης, οπότε να συμπράξει μαζί, δηλαδή να κάνουν πράγματα. Οι κοινές ομάδες που αναφέρουμε. Σεμινάρια στο Σύλλογο Ινωγονιών και Κηδεμών. Υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες που μπορούν να υλοποιηθούν. Εμείς έχοντας ως ενήλικες στο σήμερα τη δυνατότητα να συνεργαστούμε από την πλευρά των επαγγελματιών, των ανθρώπων με βιωμένη εμπειρία και των φροντιστών, ίσως αυτό είναι μια πρώτη πολύ δυναμική συνάντηση. Η ανατροφοδότηση από τους ανθρώπους που συμμετείχαν στα διήμερα μέχρι τώρα είναι ότι αυτό ήταν το πιο κομβικό σημείο των εκπαιδεύσεων. Το να βρίσκονται οι άνθρωποι μαζί, να ξέφοβονται, να γνωρίζουν, να ακούγονται τίμια και δίκαια ο ένας με τον άλλον, χωρίς να έχουμε την αυθεντία που πολλές φορές συναντάμε στους χώρους ψυχικής υγείας. Οπότε και οι ενήλικες έχουμε να κάνουμε δουλειά. Και επειδή οι ενήλικες μεγαλώνουν τα παιδιά, ας ξεκινήσουμε τουλάχιστον από μικρούς πυρήνες. Να ρωτήσω. Είπε το σύνθημα ο κύριος Παπαδάκης. Είμαστε όλοι λήπτες. Μια καμπάνια. Αυτό ακόμα και με οικονομικούς όρους να το δει κανείς με είναι πάρα πολύ κομβικό το σημείο, διότι έχει ενδυνάμει ανθρώπους που θα ζητήσουν υπηρεσίες από το σύστημα υγείας. Είναι η Μενέλα και η Αίδη. Ποιος Παπαδάκη ο δημοσιογράφος. Ήθελα να συμπληρώσω και κάτι. Πρέπει να το πει ο Παπαδάκης ο άλλος. Ο Παπαδάκης με τον Αντένα δεν έχω καμία σχέση. Σας το λέω. Πάντως είναι πολύ σημαντική η δικτύωση μεταξύ των υπηρεσιών, των ενδιαφερομένων χωρών της κοινότητας. Εμείς έχουμε ήδη προχωρήσει στον Κορδαλό, έχουμε κάνει ένα πολύ ωραίο γκρουπ ανθρώπων που συμμετέχουν σε αυτό, το Κέντρο Ψυχικής Υγείας, οι κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου, το Οικοτροφείο Αθηνά, η ΕΨΙΜΕ και κάποιες άλλες υπηρεσίες
και ψηφί, και όλοι αυτοί μαζί θα μπορέσουμε να κάνουμε μια αλληλεπίδραση ως προς το χώρο, όπως εδώ γίνεται πολύ σημαντικότερο έργο βέβαια, γιατί στοχεύει ακριβώς αυτό που εμείς θέλουμε. Αλλά και εκεί, στην κοινότητα μέσα, μπορούμε να παρέμβουμε και για την παιδική ηλικία, γιατί είναι και η πρόληψη πολύ σημαντικό. Έχουμε καταθέσει και προτάσεις που πάρα πολύ καιρό προς το Υπουργείο Υγείας και στο Υπουργείο Παιδείας για τους ψυχολόγους στα σχολεία. Έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο κάτι, ας πούμε. Θέλουμε πιο μόνιμους, θέλουμε μια πολύ διαφορετικότερη αντιμετώπιση από την κοινότητα. Αυτό όμως θέλει πολλή δουλειά. Εδώ ξεκινήσαμε πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εύχομαι να καλή δουλειά. Να προσθέσω λίγο, γιατί εδώ μια κουβέντα θα πω, Ευχαριστώ πολύ. Λίγο να προσθέσω, γιατί κάνουμε τώρα ένα έργο στον Κορυδαλό, θα μπορούσε να το πει κανείς και ότι είναι στον τομέα της συμπαραγωγής. Ναι, ξέχασε να το πει, θα εκδώσουμε ένα εγχειρίδιο καλών πρακτικών για τους φροντιστές, που γίνεται από το Σύλλογο Οικογενειών για την Ψυχική Υγεία του Κορυδαλού, αλλά όχι μόνος του. Έχουμε μαζί και τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Θα είναι και ο κύριος Τσούκας, θα είναι και ψυχίατροι, θα δώσουν κάποιες συμβουλές. Εντάξει, δεν μπορούν να τα πούνε όλα μέσα σε ένα εγχειρίδιο, αλλά θα είναι κάποιες καλές πρακτικές που μπορούν να φροντίσουν τους φροντιστές. Αυτό που έχουμε ανάγκη δηλαδή, περισσότερο. Φυσικά θα είναι και οι δικές μας εμπειρίες και σαν φροντιστές και από τους λήπτες, αλλά θα είναι μαζί και οι επαγγελματίες. Θα το διανύμουμε δωρεάν, φυσικά θα το έχετε σύντομα. Περιμένουμε κάποια ακόμα κείμενα από επαγγελματίες και θα προχωρήσουμε στην έκδοσή του. Αυτό ήθελα να πω γιατί νομίζω ότι θα είναι ένα καλό βήμα. Ξέχασα να το πει, ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Ευχαριστώ πολύ.